Είναι δίκαιο όμως να πούμε ότι δύο από τα κύρια θεσμικά όργανα, που είναι το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έχουν μέλη μέσα τους, τα οποία δεν είναι κάποια από αυτούς, ας πούμε, ενώ έχουν τη δυνατότητα να προτείνουν νόμους, οι συμμετέχοντες σε αυτά κάποιοι υπουργοί δεν είναι εκλεγμένοι από τους λαούς της Ευρώπης. Και καταλαβαίνετε τι αυτό σημαίνει. Δηλαδή, θα μπορούσαν πραγματικά να υπηρετούν συμφέροντα ξένα προς τα συμφέροντα των λαών της Ευρώπης. Αυτό λοιπόν είναι ένα πρόβλημα και θα πρέπει πραγματικά να το κάποια στιγμή να εξεταστεί. Κύριε Κλάνγκα, κοιτάξτε να δείτε, πραγματικά έρχονται οδηγίες από εκεί και κανονισμοί και αυτοί είναι υποχρεωτικά εφαρμοστέοι εδώ. Δυστυχώς το δικό μας κοινοβούλιο απλώς συζητάει και τους εντάσσει στην εγχώρια νομοθεσία. Δεν τους επικυρώνει. Όχι, δεν έχει το δικαίωμα της επικύρωσης, το έχει χάσει αυτό. Κάποτε οτιδήποτε έρχεται δηλαδή από το Ευρωκοινοβούλιο είναι... Προσέξτε όμως. Προστήρηση. Προς εφαρμογή, ναι. Προς εφαρμογή. Προσέξτε όμως. Σε αρκετές περιπτώσεις οι κυβερνήσεις μας δεν έχουν εφαρμόσει, τις έχουν παρακάμψει αυτές τις οδηγίες και τους κανονισμούς. Άλλοτε, ας πούμε, λοιπόν, και γι' αυτό τον λόγο, μάλιστα, έχουν υποβληθεί και τσουκτερά πρόστιμα. Mm-hmm. Δηλαδή, να αναφέρουμε ενδεικτικά, κάποιες υπήρχαν στο παρελθόν για θέματα περιβαλλοντικά. Ας πούμε, διάθεση λιμάτων, ατμοσφαιρική ρήπανση, παραβιάσεις που έχουν σχέση με αγροτικά θέματα, όπως ο ευτροφισμός ή ο χαρακτηρισμός των βοσκοτοπιών και τέτοια πράγματα. Και από ευτροφισμός είναι, ας πούμε, όταν λόγω των νητρικών και των φωσφορικών αλάτων αυξάνεται υπερβολικά οι μικροοργανισμοί σε κάποιες θάλασσες και... Αυτό συμβαίνει και στις άλλες χώρες ή συμβαίνει εδώ στη χώρα μας, και αν συμβαίνει εδώ στη χώρα μας, τι είναι αυτό που, από τι καθορίζεται για το αν θα τηρηθούν οι οδηγίες ή οι νόμοι αυτοί που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ποιος το καθορίζει αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, έχουν το δικαίωμα και το έχουμε δει και σε άλλες περιπτώσεις όπου η κυβέρνηση μπορεί να πει ότι εγώ δεν θα το εφαρμόσω αυτό δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή και δέχεται το πρόστιμο αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Ναι. Αλλά αυτό που έχει σημασία, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια τρομερή πολυνομία. Έρχονται κανονισμοί οι οποίοι αποτελούνται, ας πούμε, από 230 σελίδες. Οδηγίες. Κάπου πάει το μυαλό μου τώρα, γιατί έχουμε ακούσει Έλληνες υπουργούς και βουλευτές οι οποίοι δεν διαβάζουν τις οδηγίες, δεν διαβάζουν. Σαφώς, ναι. Και βλέπουμε εδώ πέρα λοιπόν την Ευρωπαϊκή Ένωση να δρά τιμωρητικά κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Και αυτό όμως προς τα μέλη κράτη. Αυτό κατά την γνώμη μου δεν θα έπρεπε να γίνεται. Θα έπρεπε να λειτουργεί επικοδομητικά, γιατί δεν μπορείς να αναπτύξεις τίποτα με το όχι, με την απειλή, με το πρόστιμο. Χρειάζεται, ας πούμε, θα έπρεπε να προσαρμόζονται οι νόμοι της Ευρώπης σε έναν κοινό παρονομαστή, δηλαδή στις ανάγκες ενός λαού, ενός κράτους, που έχει μια ιδιαιτερότητα. Μάλιστα. Οι Έλληνες ευρωβουλευτές θα έπρεπε να γνωρίζουν ακριβώς το έργο τους και να αρθρώνουν έναν σοβαρό πολιτικό λόγο, να παρίστανται σε όλες τις αυτές, σε ό,τι αφορά τη χώρα μας τουλάχιστον, κάτι το οποίο δεν γίνεται, γιατί τους έχουμε δει σε πολλές περιπτώσεις, σε κάποιες περιπτώσεις οι οποίες έδρασαν και εις βάρος των συμφερόντων της χώρας μας. Ας πούμε, πρόσφατα υπάρχει ένα παράδειγμα όπου υπήρξε μία διένεξη που αφορούσε την ψήφιση των εργατικών δικαιωμάτων που εργάζονται σε ηλεκτρονικές πλατφόρμες. Γνωρίζετε ότι 4 χώρες, ανάμεσα και η Ελλάδα, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ολλανδία και η Εσθονία, 5, ψήφισαν υπέρ των συμφερόντων των μεγάλων και όχι υπέρ των εργαζομένων. Καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα και σε άλλες περιπτώσεις. Ας πούμε, όταν ήταν να ψηφιστεί για να αναγνωριστεί η γενοκτονία των ποντίων, οι δικοί μας ευρωβουλευτές απουσίαζαν. Από εκεί περιμένουμε, αλλά απλώς όμως όταν
μέσα στο οι ευρωβουλευτές απλώς αυτό που μπορούν να κάνουν είναι να απαντούν σε κάποιες ερωτήσεις εάν δέχονται αυτό το άρθρο να περιληφθεί σε τον νόμο που ήδη έχει προταθεί από κάποιους από την Επιτροπή. Καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή δεν ασκεί τα δικαιώματα σωστά του καθήκοντας. Ότι μελετήσατε επί σειρά δεκαετιών την δράση των Ελλήνων ευρωβουλευτών και βλέπετε ότι δεν είναι η δράση έτσι ακριβώς να συνδέεται με το συμφέρον των Ελλήνων πολιτών. Εγώ θεωρώ ότι είναι άγνοια. Δηλώνουν ένα παρόν και ψηφίζουν αυλεπή όλους τους νόμους, ό,τι τους δίνουν και δεν έχουμε φωνή δηλαδή στην Ευρωβουλή. Στην πραγματικότητα δεν έχουμε παρουσία σοβαρή στο Ευρωβούλιο, γιατί όταν ας πούμε το κριτήριο για την επιλογή ενός από ένα κόμμα είναι πόση αναγνωρισιμότητα έχει και στέλνεται εκεί πέρα ένας καλλιτέχνης, ένας οτιδήποτε, δεν υποτιμώ κανέναν. Απλά όμως δεν είναι αυτό το κριτήριο. Το κριτήριο θα είναι πόσο είναι αποτελεσματικός, θα είναι αποτελεσματικός εκεί. Βέβαια, όπως έχουν τα πράγματα, αυτό που κάνουν αυτή τη στιγμή οι ευρωβουλευτές μας, αυτή η άγνοια, ας πούμε, αρκεί. Δεν χρειάζεται να κάνουν πολλά πράγματα. Εκεί τη στιγμή παίρνουν κάποιες οδηγίες και βάζουν κάποιες πινελιές στο νομοσχέδιο, ας πούμε, στο νόμο, στην πρόταση αυτή που τους δίνουν. Μάλιστα. Οι ευρωβουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης, αδέλφια μου, είναι αποφασισμένοι να κάνουν τα πάντα, να δώσουν όλο τον εαυτό τους, ώστε η φωνή του δικαίου να ακουστεί μέσα στην Ευρωβουλή. Ξέρουμε τι θέλουμε και μπορούμε να το κάνουμε. Όλα είναι δυνατά.